Κεφάλαιο 1. Η δημιουργία του κόσμου. Μετάφραση επιμέλεια Κωνσταντίνος Σύρμος. Πάνω από 2.000 χρόνια πριν, στην αρχαία Ελλάδα, ένας τυφλός ποιητής, γνωστός ως Όμηρος, μαζί με τους πιο διάσημους θεατρικούς συγγραφείς και ιστορικούς της εποχής του, κατέγραφε ιστορίες γνωστές σε εμάς ως ελληνική μυθολογία. Μιλούσαν για τους μεγάλους ήρωες της χώρας, τους πανίσχυρους θεούς του Ολύμπου και τους θνητούς άνδρες και γυναίκες που είχαν την ατυχία να βρεθούν στο δρόμο τους. Ποιος ήταν όμως ο Δίας και γιατί έκανε πόλεμο εναντίον του ίδιου του πατέρα και έστειλε έναν μεγάλο κατακλυσμό για να εξαφανίσει την ανθρωπότητα? Πώς δημιουργήθηκε η ανθρωπότητα από τον Προμηθέα και γιατί απελευθερώθηκαν οι φρίκες του κόσμου από το κουτί της Πανδώρας? Τι περίμενε τις ψυχές των νεκρών στο βασίλειο του Άδη και πώς τέρατα όπως η Ύδρα, ο Κύκλοπας και η Μέδουσα σκοτώθηκαν από διάσημους ήρωες? Από τους 12 άθλους του Ηρακλή μέχρι τον Τροϊκό πόλεμο, αυτή είναι ολόκληρη η ιστορία της ελληνικής μυθολογίας. Εκ του χάους. Στην αρχή υπήρχε μόνο το χάος, ένα μεγάλο κενό. Αλλά από το χάος ξεπήδησε η γαία, η γη, καθώς και ο έρωτας. Στη συνέχεια ενώθηκαν με τη νύχτα και την ημέρα, οι οποίες θα έβαζαν τέλος στη βασιλεία του έρευους, του σκότους, με τον αιώνιο κύκλο του Σούρουπου και της αυγής να αναδύεται. Τέλος θα έρθουν τα τάρταρα, τα βαθύτερα βάθη του κόσμου, όπου οι καταδικασμένες ψυχές θα σταλούν για τιμωρία. Αλλά αυτά δεν θα ήταν τα μόνα αρχαίγωνα όντα που θα αναδύονταν, γιατί η γαία θα γεννούσε ένα ακόμη, τον ουρανό. Οι δυο τους θα ενωθούν και θα γεννήσουν 12 παιδιά, 6 γιους και 6 κόρες. Αυτά θα γίνουν γνωστά ως οι Τιτάνες. Ανάμεσά τους ήταν ο ωκεανός, ο μεγάλος ποταμός που περιβάλλει τον κόσμο. Μαζί του ήταν και ο αδελφός του, ο Υπερίωνας, ο ήλιος, ο οποίος θα διέσχιζε με το μεγάλο του άρμα τον ουρανό, ρίχνοντας φως στη γη. Αλλά όταν η μέρα έγινε νύχτα, η κόρη του, η Σελήνη, θα εμφανιζόταν, φωτίζοντας με το φως της το σκοτάδι. Ο ουρανός ήταν σκληρός πατέρας για τους Τιτάνες, κλειδώνοντας τα παιδιά του βαθιά μέσα στη γη. Για να δραπετεύσουν απευθύνθηκαν στη μητέρα τους Γαία, η οποία έφτιαξε ένα άφθαρτο δρεπάνι, το οποίο και χάρισε στον μικρότερο και ισχυρότερο γιο της, τον Κρόνο. Ο Κρόνος περίμενε υπομονετικά και όταν ο ουρανός ήρθε την επόμενη φορά να ξαπλώσει με τη μητέρα του, εμφανίστηκε ξαφνικά και έκοψε τα γεννητικά όργανα του πατέρα του, τα οποία και έπεσαν στη θάλασσα. Από αυτά θα γεννιόταν η Αφροδίτη, η θεά του έρωτα και της ομορφιάς και η πρώτη της νέας γενιάς. Έχοντας νικήσει τον πατέρα του Ουρανό με το δρεπάνι, ο Κρόνος θα έπαιρνε τη θέση του ως ο κυβερνήτης του κόσμου. Αλλά η βασιλεία του δεν επρόκειτο να διαρκέσει, καθώς ο Κρόνος θα αποκτούσε 3 γιους και 3 κόρες με την αδελφή του Ρέα. Με αυτά τα παιδιά να γίνονται γνωστά ως θεοί. Ο Κρόνος, ωστόσο, ήταν εξίσου σκληρός με τον πατέρα του και έχοντας πρόσφατα πληροφορηθεί ότι ένα από τα παιδιά του ήταν προφητευμένο να τον ανατρέψει, θα καταβρόχθιζε το κάθε ένα από αυτά
ολόκληρα καθώς γεννιόντουσαν. Μόνο ένας θα γλίτωνε από αυτή τη φρικτή μοίρα, ο Δίας, ο μικρότερος από τα παιδιά του, τον οποίο έσωσε η μητέρα του Ρέα. Μη θέλοντας να χάσει το τελευταίο της παιδί, η Ρέα έκρυψε τον Δία στο όρος Ίδα, στην Κρήτη, και ανταυτού τάισε τον σύζυγό της μια πέτρα ντυμένη με βρεφικά ρούχα, με τον Τιτάνα να μην καταλαβαίνει τη διαφορά. Ο Δίας θα ανατραφεί από τη γιαγιά του, Γαία, στο νησί, κρυμμένος μέχρι να ενηλικιωθεί και να γίνει αρκετά δυνατός για να προκαλέσει τον πατέρα του. Όταν ερχόταν η ώρα, ο Δίας θα επέστρεφε, χτυπώντας τον Κρόνο και απελευθερώνοντας τα αδέλφια του από το στομάχι του πατέρα του. Με τα αδέλφια του τώρα στο πλευρό του, ο Δίας θα διεξάγει πόλεμο για 10 ολόκληρα χρόνια εναντίον των Τιτάνων, απελευθερώνοντας από τα βάθη της γης τους 100χειρες γίγαντες καθώς και τους κύκλοπες, τους θρυλικούς τεχνίτες που θα σφυριλατούσαν στον Δία έναν πανίσχυρο κεραυνό, στον Ποσειδώνα μία τρίαινα και στον Άδη ένα καπέλο αορατότητας, αλλάζοντας έτσι την πορεία του πολέμου. Νικώντας τους Τιτάνες, ο Δίας τους φυλακίζει στα Τάρταρα, βαθιά μέσα στη γη, όπου θα παρέμεναν σε αιώνιο μαρτύριο. Έχοντας οδηγήσει τους Τιτάνες στη μάχη, μια ειδική τιμωρία επιφυλάχθηκε για τον Άτλαντα, ο οποίος καταδικάστηκε να κρατάει τον ουρανό στους ώμους του για πάντα. Μόνο λίγοι Τιτάνες θα γλίτωναν από την τιμωρία, όπως η Θέμης, η Τιτάνισσα του νόμου και της τάξης, και ο γιος της ο Προμηθέας, ο οποίος είχε συμμαχήσει με τον Δία στην αρχή της σύγκρουσης. Έλαβαν χάρη και τους επιτράπηκε να ζήσουν τη ζωή τους ανάμεσα στους θεούς. Με τον κόσμο πλέον ελεύθερο από την κυριαρχία των Τιτάνων, τα τρία αδέλφια, Δίας, Ποσειδώνας και Άδης, θα αποφάσιζαν ποιο βασίλειο θα έπαιρνε ο καθένας. Με τον Δία να παίρνει τον ουρανό, τον Ποσειδώνα τη θάλασσα και τον Άδη τον κάτω κόσμο, εκεί όπου θα κατοικούσαν τα πνεύματα των νεκρών. Παίρνοντας ως σπίτι τους τον Όλυμπο, ο Δίας και οι άλλοι θεοί θα γίνονταν γνωστοί ως οι 12 Ολύμπιοι θεοί, κυβερνώντας τόσο τους θνητούς όσο και τα τέρατα. Προμηθέας. Ενώ οι θεοί κυβερνούσαν πλέον τη γη, ο Προμηθέας, ένας από τους μοναδικούς Τιτάνες που γλίτωσαν, δεν ήταν ικανοποιημένος με τους κατοίκους της. Έβλεπε μόνο θηρία, άβουλα πλάσματα που μόλις και με τα βίας άξιζαν προσοχής. Και έτσι ο Προμηθέας θα έφτιαχνε από πυλό τον άνθρωπο, σμιλεύοντας το νέο του δημιούργημα κατ' εικόνα των θεών. Αλλά ο Προμηθέας δεν ήταν ικανοποιημένος με το νέο του δημιούργημα, καθώς οι άνθρωποι κατοικούσαν στις σπηλιές σαν τα άλλα θηρία. Και έτσι τους έδωσε τη φωτιά, μια μεγάλη αρχαίγονη φλόα, που θα τους επέτρεπε να βγουν από τη σπηλιά, να φτιάξουν εργαλεία και να αναδυθούν από το σκοτάδι. Ο άνθρωπος σύντομα θα ερχόταν να κυριαρχήσει πάνω σε όλα τα άλλα πλάσματα, αλλά ο Δίας δεν ήταν ευχαριστημένος με την εξέλιξη αυτή. Ήθελε οι άνθρωποι να δείξουν ευγνωμοσύνη στους θεούς κι έτσι απέτησε να γίνεται μια θυσία ζώου σε κάθε γεύμα. Αφήνοντας τον Προμηθέα να αποφασίσει ποιο μέρος του ζώου θα προσφερόταν. Αλλά η πίστη του Προμηθέα ήταν προς τον άνθρωπο και όχι προς τους θεούς. Θέλοντας να τους δώσει ένα πλεονέκτημα, σκότωσε έναν ταύρο και τον χώρισε σε 2 μέρη, παρουσιάζοντας και τα 2 στον Δία. Στη μία πλευρά βρισκόταν το τρυφερό και ζουμερό κρέας, κρυμμένο κάτω από το αντιαισθητικό στομάχι του ζώου, ενώ από την άλλη πλευρά τα γυμνά κόκαλα του ζώου
κρύβονταν από ένα παχύ στρώμα νόστιμου λίπους. Ο Δίας επέλεγε το κομμάτι που ήταν καλυμμένο με λίπος για να το προσφέρει στους θεούς, αλλά όταν έγδερνε το ανώτερο στρώμα και ανακάλυπτε ότι απέμεναν μόνο τα κόκαλα, εξοργιζόταν κι έτσι αποφάσισε να τιμωρήσει τους ανθρώπους, παίρνοντας τη φωτιά που τους είχε χαρίσει ο Προμηθέας. Χωρίς φωτιά ο άνθρωπος επέστρεψε στο σκοτάδι, αποσυρώμενος στις σπηλιές. Θέλοντας να σώσει το δημιούργημά του, ο Προμηθέας ανέβηκε στον Όλυμπο για να κλέψει τη φωτιά των θεών. Με το μεγάλο του πυρσό στο χέρι, ο Προμηθέας θα επέστρεφε στη γη, χαρίζοντας το δημιούργημά του τη φωτιά και επιτρέποντας τον πολιτισμό να ξεκινήσει και πάλι. Όταν ο Δίας, βλέποντας κάτω, είδε τη φωτιά στη γη για άλλη μια φορά, έγινε έξαλλος. Πήρε τον Προμηθέα και τον αλυσόδεσε στην πλαγιά ενός βουνού. Κάθε μέρα ο Προμηθέας βρισκόταν σε συνεχές μαρτύριο, καθώς ο Δίας έστελνε έναν αετό να φάει το σηκώτη του. Αλλά καθώς ο Προμηθέας ήταν αθάνατος, κάθε βράδυ το σηκώτη του αναγεννιόταν για να καταναλωθεί ξανά την επόμενη μέρα. Η τιμωρία συνεχιζόταν, με τα βάσανά του να συνεχίζονται για χιλιετίες. Το κουτί της Πανδώρας. Ο Δίας όμως δεν είχε τελειώσει με τους ανθρώπους. Θέλησε να τιμωρήσει περαιτέρω την ανθρωπότητα, ζητώντας από τον Ήφαιστο να κατασκευάσει ένα όν ικανό να προκαλέσει μεγάλο πόνο στον άνθρωπο. Και έτσι, παίρνοντας πυλό από τη γη, ο Ήφαιστος θα πλάσει την πρώτη γυναίκα. Από την Αφροδίτη απέκτησε τα συναισθήματα και την ομορφιά της και από τον Δία μια ακόρεστη περιέργεια. Ο Ερεμής θα της έδινε το χάρισμα της ομιλίας και θα της χάριζε το όνομά της, λέγοντάς τη Πανδώρα, που σημαίνει όλα τα δώρα, μιας και εκείνη είχε λάβει ένα δώρο από κάθε έναν από τους θεούς. Στη συνέχεια η Πανδώρα έλαβε ένα τελευταίο δώρο από τους θεούς, ένα σφραγισμένο κουτί που της είπαν ότι περιείχε ξεχωριστά δώρα, όμως της απαγορεύτηκε να το ανοίξει. Ο Δίας έδωσε εντολή στον Ερμή να παραδώσει την Πανδώρα στη γη, όπου σύντομα θα παντρευόταν τον Τιτάνα Επιμηθέα, αδελφό του Προμηθέα. Ο Προμηθέας είχε συμβουλέψει τον αδελφό του να μην παίρνει τίποτα από τους θεούς, αλλά εντυπωσιάστηκε τόσο πολύ από την ομορφιά της Πανδώρας που τη δέχτηκε χωρίς σκέψη. Για ένα διάστημα οι δυο τους θα ζούσαν ευτυχισμένοι μαζί, εξερευνώντας τη φύση και αποκτώντας μια κόρη, την Πύρα, που τους έδινε μεγάλη χαρά, αλλά με όλη την περιέργειά της, το μυαλό της Πανδώρας πήγαινε πάντα πίσω στο κουτί. Καθώς οι μέρες γίνονταν εβδομάδες και οι εβδομάδες μήνες, η περιέργειά της μετατράπηκε σε διακαή πόθο. Τελικά δεν μπορούσε να αντισταθεί άλλο. Κρυφοκοιτάζοντας μέσα στο κουτί για να δει τι υπήρχε μέσα, ένα μεγάλο σύννεφο γέμισε τον αέρα. Βγήκαν όλα τα κακά που ο Προμηθέας είχε κρατήσει μακριά από τον άνθρωπο. Η απληστία, ο φθόνος, καθώς και τα γυρατιά και οι ασθένειες απλώθηκαν στον κόσμο. Όταν η Πανδώρα κατάφερε να κλείσει το καπάκι, μόνο ένα πράγμα είχε απομείνει μέσα: η ελπίδα. Αυτή θα ήταν η μεγαλύτερη τιμωρία του Δία, γιατί με την ελπίδα οι άνθρωποι θα άντεχαν τη ζωή τους παρά τις τρομερές αντιξοότητες, εξασφαλίζοντας ότι θα υπέμεναν τις κακουχίες που τώρα τους βάραιναν για το υπόλοιπο του χρόνου. Η μεγάλη πλημμύρα. Και έτσι τέλειωσε η χρυσή εποχή του ανθρώπου. Μια τέλεια εποχή,
όπου η ανθρωπότητα ζούσε χωρίς έγνοιες και ανησυχίες. Δεν γερνούσαν ποτέ, ζούσαν από τους άγριους καρπούς της γης και απολάμβαναν όλα όσα είχε η φύση να προσφέρει. Αλλά με τα γυρατιά να ξεφεύγουν από το κουτί της Πανδώρας, ο χρόνος τους στη γη είχε φτάσει στο τέλος του. Θα ακολουθούσε η εποχή του Αργύρου και στη συνέχεια η εποχή του Χαλκού, όπου ο άνθρωπος θα γινόταν αλαζόνας, αποτυγχάνοντας να λατρεύει τους θεούς και σφυριλατώντας όπλα για να πολεμήσει ο ένας τον άλλον. Μοχθηρός και σκληρός ο άνθρωπος θα προκαλέσει την οργή του Δία, ο οποίος θα τρομάξει τόσο πολύ από την επιθυμία του ανθρώπου για πόλεμο, που θα αποφασίσει ότι η ανθρωπότητα δεν άξιζε τίποτα περισσότερο από το να εξαφανιστεί εντελώς από τη γη. Η μόνη εφικτή επιλογή που είδε για να το κάνει αυτό ήταν να εξαπολύσει μια μεγάλη πλημμύρα στον κόσμο και έτσι ζήτησε από τον αδελφό του, τον Ποσειδώνα, να συγκεντρώσει όλη του τη δύναμη και να χτυπήσει την τρίαινά του στα βάθη του ωκεανού. Το κύμα που δημιουργήθηκε ήταν τόσο ισχυρό που έκρυψε τα ψηλότερα βουνά, πέφτοντας πάνω στις πόλεις των ανθρώπων από κάτω. Βροχές έπεφταν από τους ουρανούς και άνεμοι θα χτυπούσαν το νερό μέχρι να αλώσει ό,τι μπορούσε να δει το μάτι. Όσοι επέζησαν σύντομα θα υπέκυπταν στην πείνα, ώσπου τελικά όλη η ξηρά θα εξαφανιζόταν. Μόνο δύο θα επιζούσαν, η Πύρα, η κόρη της Πανδώρας, και ο Δευκαλίωνας, ο γιος του Προμηθέα. Είχαν προειδοποιηθεί από τον Προμηθέα ότι θα ερχόταν μεγάλη πλημμύρα και έτσι είχαν κατασκευάσει ένα πλοίο για να επιβιώσουν από την επερχόμενη καταστροφή. Το καραβάκι τους θα επιβίωνε από τη λέλαπα της μεγάλης καταιγίδας του Ποσειδώνα, παρασυρώμενο μόνο του στους απέραντους ωκεανούς, καθώς εκείνοι θρηνούσαν τους πεσόντες συγγενείς τους. Σύντομα θα παρασύρονταν προς τον Παρνασσό, η κορυφή του οποίου παρέμενε το μόνο μέρος που δεν είχαν καταβροχθήσει οι ωκεανοί. Πιστεύοντας ότι η δουλειά του είχε τελειώσει, ο Δίας διέταξε να σταματήσουν οι βροχές και τα νερά να υποχωρήσουν, με τη γη να γίνεται και πάλι ήρεμη. Αλλά παρόλο που η γη ήταν πλέον ήρεμη, στερούνταν ανθρώπινης ζωής. Ο Δευκαλίων και η Πύρα θα ρωτούσαν τους θεούς πώς θα μπορούσαν να ξαναχτίσουν την ανθρωπότητα, με την Τιτάνισσα Θέμης να είναι εκείνη που στάλθηκε για να απαντήσει στις προσευχές τους. Για να φέρουν πίσω τους συνανθρώπους τους, η Θέμης έδωσε εντολή ο καθένας τους να ταξιδέψει κατά μήκος του βουνού, ρίχνοντας πέτρες πίσω από την πλάτη τους καθώς προχωρούσαν. Μέρα με τη μέρα και νύχτα με τη νύχτα, ο καθένας τους έριχνε πέτρες πίσω του, με εκείνες που έριχνε ο Δευκαλίων να γίνονται άντρες και εκείνες που έριχνε η Πύρα γυναίκες. Και έτσι γεννήθηκε για άλλη μια φορά η ανθρωπότητα. Με τα εγκλήματα των προγόνων τους να ξεπλένονται, δόθηκε στους ανθρώπους μια δεύτερη ευκαιρία για να επιλέξουν το μονοπάτι της δικής τους δημιουργίας. Μόνο ο χρόνος θα έδειχνε αν θα ήταν τόσο βίαιοι και καταστροφικοί όσο εκείνοι που είχαν προηγηθεί. Αυτή τη φορά η ανθρωπότητα θα προστατευόταν, γιατί στο όρος Παρνασσός ο Δευκαλίων είχε βρει ένα δώρο, ένα εργαλείο τόσο ασφαλές που ούτε οι θεοί του Ολύμπου δεν μπορούσαν να το παραβιάσουν, κάτι που θα κρατούσε την ανθρωπότητα ασφαλή για το υπόλοιπο του χρόνου.